Γεια σας παιδιά, Spy Clan εδώ πέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Μαζί μου ο ξάδερφός μου, που βλέπετε το όνομά του. Spy και Steve εδώ πέρα. Εμένα με λένε George Orestes ή Spy Games. Κάτω στα comments θα δείτε το κανάλι που θα γράφει πατήστε εδώ. Δηλαδή το ανθρωπάκι του το MOV. Πατήστε και κάντε και αυτήν ένα sub. Κάντε subscribe το κανάλι του, share και like. Και παίζουμε Minecraft Part 2. Εμένα είναι Part 1 βασικά. Αλλά έχουμε μπει σε καινούργιο κόσμο, είναι σαν Part 1 και σε σένα, ορέστη. Ναι, οπότε παιδιά πάμε Part 1. Πάμε στα αριστερά που έχει τέτοια δέντρα. Α, θες να πάμε τα αριστερά. Ναι, ναι. Ωραία, πάμε. Όχι, τα ίδια είναι νομίζω. Όχι, δεν είναι. Καμία σχέση. Τέλος πάντων, πάμε από εκεί. Ωραία, πάω να κόψω το wood. Το crazy wood. Copyright. Μαζεύουμε παιδιά πολύ ξύλο και τα ξαναλέμε. Παιδιά, επιστρέψαμε να δυστυχώς κάτσαμε τα ξύλα μας. Οπότε συνεχίσουμε να τα μαζεύουμε. Λοιπόν, παιδιά, επιστρέψαμε. Προηγουμένως μας, επειδή είχαμε πάει να μαζεύουμε τόση ώρα ξύλα το βράδυ, μας φάγανε. Και πεινάει και ο παίχτης μας. Εμείς θα δείτε πεινάμε. Ούτε δεν πεινάει, λέω θα πεινάει. Πόσο. Κύριε. Ναι. Λοιπόν, εγώ έχω να ξέρεις 16. Νομίζω είναι πολύ. Όχι, εγώ Οδό έχω ξύλο. 10. Ωραία, παιδιά. Το ξέχασα, ρε. Να πω ότι. Παιδιά, κάνετε subscribe τον εξάδερφό μου. Στα comments έχει γράψει. Πατήστε εδώ και πατήστε το mauve ανθρωπάκι. Θα βγάλω βασικά θα κάνω νέο βίντεο. Τώρα κάνουμε βασικά βίντεο. Θα βγω που θα κάνει ωραία, θα κάνω κι εγώ ένα βίντεο που θα είμαι εγώ, ξέρω εγώ, σε ένα χάρτη. Πόσα βίντεο θα κάνουμε σήμερα ακόμη? Έχουμε κάνει και 2 ρε. Ένα. Αυτό είναι το δεύτερο. Το πρώτο ποιο ήταν? Το πρώτο ήταν το τέτοιο. Το πρώτο ήταν αυτό που κάναμε με τα... που έκανες βασικά. Που κάναμε μαζί απλά στο δικό σου κανάλι ανέβηκε. Με το τέτοιο. Που κάναμε τα memes. Να πάραμε και Α, ναι, παιδιά. Καλοκαίρι, καλοκαίρι. Αυτό είναι πρώτο στήλο να ανεβάσει και εσύ, εσύ. Και εδώ πέρα να προώθει μια γελάδα. Κάνω τις ώρες, φίλε, λες και δεν μπορώ να κάνω μάθημα. Λες και δεν ξέρω να παίζω Όχι, Minecraft. αυτό τώρα. Βρώμα, πρόβατα όλη Γιατί έβαλες σήμερα. screen. Να, τι είναι αυτό? Μόνο του βγάζεις screen. Έχω 10 σπίτια. Πού είσαι από το βόλο? Παιδιά, είμαστε πολύ καλά. Λοιπόν, παιδιά. Τώρα πριν πρέπει να μαζέψουμε Καλά με πολύ τους ζουν παραπάνω. όμως. Μπείτε, Ανέβα. όχι, αυτά έχουν νομίζω Ανέβα. τέτοιο. Inventory. Ανέβα. Αυτά έχουν inventory και κουβαλάνε πράγματα. Ο Χριστόφορος που είσαι? Πού βάμασα ρε. Έχει νομίζω inventory. Ναι, ρε. Όχι, ρε. Εγώ θα τα ρίξω τώρα. Λοιπόν. Ωραία, Χριστόφορα, εγώ έχω ανοίξει το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά. Ωραία, είμαι εδώ πέρα με το όμορφο ζωάκι μου. Είναι 2, θέλω να τα κάνουμε λουρί. Αυτό που την έχεις βαρέσει, άστο σε μένα. Δέσε. Λοιπόν, του βάλα λουρί. Και Το δικό μου που είναι? Σου ρίχνω το λουρί. Δεν βρήκα, τα κάνω. Λοιπόν, σου ρίξα το λουρί, πάρ' το. Γιατί βάζει μόνο το σκριν. Δέσε και τα δύο. Έχεις φέρει το δικό μου. Το δικό σου το έχει φέρει. Δεν το βάζω. Το δικό σου έχει λιτό. Δεν είναι λιτό το δικό μου. Λιτό είναι. Δεν έκανα κάτι. Απλά έπεσε στο σκηνή του επειδή το βάλα το δικό μου. Γιατί έβαλες το δικό σου? Έκανα δικό σου φράχτη. Βάλε ένα δίπλα να το βάλω. Κάνε. Βρίσκεις εσύ, αλλά έχεις κι Α, άλλους, έχω, ναι. βάλε. Δίπλα βάλε το μου. Το φορέ, ανοιχτό μπορεί να φτιάξουμε το σπίτι μας. Όλο πιο εύκαιρα, αλλά.
Τι κουνάει αυτό. Γιατί είναι αέρας. Τι κουνάει μόνο αυτό. Λοιπόν, εγώ βάζω γύρω-γύρω. Να μην... Αφού δεν επικίνδυνε τα ζόμπι στο λάμπα. Κότα. Κότα αυτό. Ναι, θα τα ενώσουμε. Ναι, έτσι θα είναι πόρτα. Ωραίος. Γεια. Είμαστε κάναμε παλιά στο σπίτι μας και τα ενώναμε. Εγώ θέλω φαΐ, αλλά ευτυχώς έχω λίγο. Τι έχουμε το ίδιο σπίτι. Εντάξει. Αυτό είναι απλά για το αυτό θα βάλουμε εδώ πέρα τα πρόβατα και αυτά. Ωραία, κάνουμε διπλό layer. Δεν μπορεί να μπει κάτι πάνω. Εντάξει. Τι να πεις ρε φίλε με τους σπίτες. Απλά δεν πήδηκα. Δεν έχω άλλο να βάλω. Βλέπω τις σχέσεις του. Κι άλλος creeper. Έλα, παίζουμε στο σπίτι τώρα. Κατέβα! Είναι για creeper. Θες πάμε να το επιτεθούμε. Ναι, έχει δύο. Πρέπει να κάνω σπαθί. Ρε, πάει στα λάμα. Όχι, μην καημούν. Πάντα λάμα. Τι κάνεις! Πάντα λάμα. Έχει πρόβλημα. Για να σε πιάσουμε άλογα. Άλογα δεν έχει τώρα. Τώρα είναι πολύ βράδυ. Να σας πω πολύ έλα. Πάρ' τα άλογα, πέθανα τώρα. Κατέβα. Προχώρα, θεία. Όχι, δεν κατέβω. Προχώρα! Δεν σε κατέβω. Γιατί? Δεν θέλω, θα περιμένω να νυχτώσω εγώ αυτό. Για βόλτα. Κατέβα κάτω. Σήμερα. Αν κλείσει το βίντεο σας λέω από τώρα να γεια. Και πείτε μόνος άλλους και το outro. Ναι, αυτό. Εγώ δεν έμεινα να σου πω κι άλλο. Ω, με βάρε πίσω. Ναι, αλλά έχω βάλει πόρτα. Κάνε άκρη. Καλά. Όντως. Άνοιξε το τελείω.
Χριστός, how I come out of. Ο Μπι Κοζάνια. Έλα, πάμε και φτιάχνουμε το. Εγώ ρε. Ναι. Ήταν και καλό σου σίγουρα. Παιδιά, γράψτε τα comments ποιος ήταν καλύτερος. Ναι, αυτό. Γράψτε ρε φίλοι να δούμε. Γράψτε. Εγώ ήμουν καλύτερος ή ο καλύτερος. Τουλάχιστον εγώ είμαι ψηλός. Δεν υπάρχει λέξη πίκπα. Εγώ δεν μου δημιουργήσει εμείς Έχουμε φτάσει ήδη τα 10 λεπτά. Εδώ πέρα βάλεις 2 ακόμα περιμένω. Τι έχω μετά, τι είναι. Η μαμά σου ρωτάει αν είσαι διαβασμένος στα αγγλικά. Ναι. Ναι. Δεν χρειάζεσαι επανάληψη. Όχι είμαι. Όχι λέει. Μαμά, μην ρωτάς, είναι βίντεο. Δεν πειράζει. 9. Ναι. Σε 9 θα έρθει να σε πάρει ώρα. Ναι. Είναι η ώρα. Ωραία. Παιδιά, κάντε subscribe, ένα share, ένα like. Τη λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.